Κύριε Υπουργέ, σε σχέση με τις καταστροφές τις πρόσφατες στην περιοχή της Θεσσαλίας, ο λαός αυτή την περιοχή βρέθηκε για άλλη μια φορά θεατής στα τεκτενόμενα εκεί πέρα και στην ανικανότητα και αδυναμία του λεγόμενου επιτελικού κράτους να τον προστατεύσει. Το ίδιο βέβαια έγινε και στον Εύρο και στη Ρόδο, που αντίστοιχα εκεί πέρα ήταν πυρκαγιές, φυσικές καταστροφές. Σε αυτές τις καταστροφές χάθηκαν ανθρώπινες ζωές, γενικευμένες καταστροφές στις κατοικίες, στις υποδομές από τις οποίες εξαρτάται το εισόδημα των εργαζομένων και πολλών αυτοαπασχολούμενων. Την ώρα τώρα που εμείς συζητάμε αυτά τα θέματα εδώ πέρα, υπάρχουν άνθρωποι που βρίσκονται κυριολεκτικά σε απόγνωση, χωριά που παραμένουν πλημμυρισμένα και απροσπέλαστα. Σε αυτές τις οικογένειες που ζουν εκεί πέρα, σε ένα μεγάλο αριθμό αυτό, από αυτές τις οικογένειες, ίσως εσείς έχετε και πιο αναλυτικά στοιχεία, υπάρχουν παιδιά τα οποία υπηρετούν σήμερα τη θητεία τους. Αυτοί οι νέοι, αντικειμενικά το αντιλαμβανόμαστε και λόγω ηλικίας και δυναμικής, είναι πραγματικά στηρίγματα για αυτές τις οικογένειες που δοκιμάζονται σε αυτή την περιοχή. Με βάση αυτά, εμείς απευθυνόμαστε στην κυβέρνηση, την εκπροσωπείτε σήμερα εσείς εδώ, και σας ρωτάμε τι μέτρα προτίθεστε άμεσα να πάρετε για τους πυρόπληκτους και πλημμυροπαθείς οπλίτες θητείας, ώστε σε όσους το επιθυμούν πρώτον να δοθεί έκτακτη άδεια επιπλέον της κανονικής ή αναβολή θητείας και να αναλάβει το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας το οικονομικό κόστος της μετακίνησής τους προς τον τόπο κατοικία τους. Δεύτερον, να δοθεί κατ' εξαίρεση μετάθεση στην πλησιέστερη μονάδα, στον τόπο μόνιμης κατοικίας των στρατιωτών που προέρχονται από αυτές τις δοκιμαζόμενες οικογένειες. Τρίτον, και τελειώνω, να δοθεί έκτακτη οικονομική ενίσχυση για όλο το υπόλοιπο διάστημα της θητείας σε όσους επλήγησαν από πυρκαγιές και πλημμύρες. Στη συντριπτική πλειοψηφία των οικογενειών που επλήγησαν είναι δεδομένη η αδυναμία χρηματοδότησης της θητείας των παιδιών τους. Και να σας πω και κάτι, είναι ντροπή, πραγματικά είναι ντροπή, στους οπλίτες θητείας να δίνεται σήμερα για την κάλυψη των μηνιαίων τους εξόδων το δυσθεώρητο πια ποσό των 8,7 ευρώ το μήνα. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Βουλτή. Παρακαλώ, κύριε Υπουργέ. Ευχαριστώ, κύριε συνάδελφε, για την ευκαιρία που μου δίνετε να ενημερώσω το σώμα για τα ευεργετικά μέτρα που το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας λαμβάνει για το προσωπικό των όπλων δυνάμεων και ειδικότερα για τους οπλίτες θητείας από τις περιοχές που πρόσφατα επλήγησαν από τις φυσικές καταστροφές. Θα με επιτρέψετε όμως προηγουμένως να δώσω μία απάντηση στην καλοδεχούμενη κριτική την οποία ασκείται προς την κυβέρνηση ως προς την ικανότητα η ΜΗ να ανταπεξέλθει στις πρόσθετες πλημμύρες της Θεσσαλίας, με βάση βέβαια και το κείμενο της ερώτησής σας το οποίο αναπτύξατε και κάνετε λόγο για ανικανότητα του επιτελικού κράτους. Θέλω όμως πραγματικά να δείτε σε βάθος χρόνου το όλο ζήτημα. Θυμηθείτε δηλαδή πραγματικά ποια ήταν η κατάσταση το 2019 και ποιο είναι σήμερα. Τότε το 2019 μιλούσαμε μια γενική γραμματεία όσον αφορά την πολιτική προστασία με έναν πάρα πολύ μικρό συντονιστικό ρόλο δυστυχώς, με πολύ μικρές αρμοδιότητες και γενικότερα με ελάχιστα μέσα τόσο όσον αφορά τις υποδομές για να μπορεί να επιτελέσει και τον ρόλο της. Και νομίζω ότι σήμερα μπορούμε να κάνουμε μια σύγκριση τα βήματα τα οποία έχουν γίνει σε σχέση με το 2019 και όσον αφορά τη λειτουργία και όσον αφορά και τα μέτρα. Θυμίζω ότι αντιμετωπίσαμε και μια πανδημία και γενικότερα νομίζω ο καθένας μπορεί να βγάλει και τα συμπεράσματά του γι' αυτό. Τώρα θα μου πείτε, αρκεί αυτή η οργανωτική ή αν θέλετε και η υλικοτεχνική πρόοδος? Προφανώς και δεν αρκεί. Έχουν πάρα πολλά περιθώρια βελτίωσης και βεβαίως χρειαζόμαστε να κάνουμε πάρα πολλά βήματα στη βελτίωση, ειδικότερα όταν νομίζω ότι όλοι θα συμφωνήσουμε, βρισκόμαστε σε μια κατάσταση όπου όλη αυτή η κλιματική κρίση θα τη βρίσκουμε δυστυχώς όλο και πιο τακτικά. Δηλαδή, τα έκτακτα γεγονότα τα οποία ήταν στο παρελθόν θα γίνονται όλο και πιο τακτικά στο μέλλον. Να σας πω μόνο ότι ειδικά για το φετινό καλοκαίρι, οι πυρκαγιές ήταν το χειρότερο από πλευράς τουλάχιστον δεδομένων, από όσων μετράνε οι επιστήμονες και βεβαίως με βάση και τον χάρτη επικινδυνότητας, τον οποίο εκδίδεται είτε ημερησίως είτε εβδομαδιαίως. Να σας πω μόνο ότι 7 περιοχές της χώρας, και θέλω αυτό να το κρατήσετε, τέθηκαν για πρώτη φορά σε κατάσταση ανάγκης επίπεδου 5. Μάλιστα τετραπλάσιες σε σχέση με το 2019 και εφταπλάσιες σε σχέση με το 2012. Τώρα, όσον αφορά την κακοκαιρία Ντάνιελ, νομίζω ότι οι επιστημονικοί φορείς έχουν όλοι καταλήξει ότι
το καιρικό φαινόμενο δεν είχε προηγούμενο όχι μόνο για τα ελληνικά, αλλά και για τα ευρωπαϊκά δεδομένα. Και γι' αυτό το λόγο, όπως είπα και προηγουμένως, όλα αυτά τα φαινόμενα επιβάλλουν έτσι ώστε ο κρατικός μηχανισμός να είναι όσο το δυνατόν πιο έτοιμος. Τώρα, θέλω να αφαιρθώ ότι το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, το οποίο έχω την τιμή να προείσταμε, συνεργάζεται προς αυτή την κατεύθυνση με όλα τα συναρμόδια Υπουργεία. Είδατε μάλιστα και στις πρόσφατες καταστροφές, ειδικά στη Θεσσαλία, ότι στην ουσία τα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων, και θέλω για άλλη μια φορά να απευθύνω ένα μεγάλο ευχαριστώ και στις γυναίκες και στους άντρες, δώσαν πραγματικά τον καλύτερο τους σε αυτό. Και για να μην καταχρώμε και τον χρόνο σας, στη διευθυνολογία θα σας απαντήσω λεπτομερώς για τα μέτρα τα οποία έχουμε λάβει ή πρόκειται να λάβουμε για τους οπλίτες θητείας και νομίζω θα σας ικανοποιήσω σε ένα μεγάλο βαθμό και στην απάντησή μου. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Παρακαλώ, κύριε Βουλευτά, η διευθυνολογία σας. Δεν έχω την απάντησή σας σε σχέση με τα μέτρα που θα πάρετε. Θα την ακούσουμε στη διευθυνολογία και δυστυχώς δεν θα έχω και τη δυνατότητα να την κρίνω. Αλλά δεν πειράζει, συνεχίζουμε. Ήθελα να σας πω το εξής. Συνδρομή, την κυβερνητική συνδρομή σε αυτόν τον κόσμο που πραγματικά δοκιμάστηκε στη Θεσσαλία, εμείς ως Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας το ζήσαμε από την πρώτη στιγμή με πληθώρα στελεχών, όλο το κόμμα βρίσκονταν εκεί πέρα και συνεχίζει να βρίσκεται καθημερινά με εκατοντάδες μέλη φίλους του Κομμουνιστικού Κόμματος να βοηθάει αυτούς τους ανθρώπους εκεί και την πραγματική απουσία του κράτους και των φορέων του κράτους που θα έπρεπε να συνδράμουν αυτούς τους ανθρώπους εκεί. Πραγματικά απουσιάζουμε. Τώρα μη σας πω και προσωπικές εμπειρίες, γιατί δεν έχουμε το χρόνο, ο κύριος Πρόεδρος θα μας βάλει τις φωνές εδώ πέρα, για το τι βίωσαν άνθρωποι, ινσουλινοεξαρτώμενοι, να μην έχουν τρεις μέρες μετά την ινσουλίνη τους και να κινδυνεύουν να πεθάνουν στις ταράτσες των κτηρίων. Εμείς δεν θα απευθύνουμε κατηγορία προς τις ένοπλες δυνάμεις. Είναι ένας μηχανισμός και αυτός, τον οποίο το κράτος, το υπάρχουν κράτος και η αντιλαϊκή επιμένουμε πολιτική που εφαρμόζει, δεν τις χρησιμοποίησε όπως έπρεπε να χρησιμοποιηθεί. Έχουν επικαλεστεί, έχουμε ακούσει μέχρι τώρα, κλιματική αλλαγή, στρατηγό άνεμο, κλιματική κρίση. Ό,τι εκφράσεις θέλετε τις γνωρίζετε πάρα πολύ καλά. Αυτά όλα υπήρχαν και θα υπάρχουν. Πριν από 33 χρόνια κάηκαν 1,5 εκατομμύρια στρέμματα δάσους. Δεν είναι κάτι επίκαιρο. Και πραγματικά θα έπρεπε όποιον μας ακούει αυτή τη στιγμή να τον ενοχλεί το ότι επικαλείται κυβερνητικός εκπρόσωπος του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, εσείς το εκπροσωπείτε εδώ πέρα, ότι 7 νέες περιοχές χαρακτηρίστηκαν για πρώτη φορά σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Μα το κράτος αυτό είναι, για τα δύσκολα είναι. Όταν υπάρχουν νεκροί δεν υπάρχει καμία δικαιολογία στην ολιγαωρία της κρατικής μηχανής. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί σε άλλες περιπτώσεις η κρατική μηχανή είναι πάντα παρούσα και αποτελεσματική. Άρα είναι πολιτική επιλογή αυτό που συνέβη μέχρι τώρα. Και θα σας βάλω ένα θέμα και τελειώνω, κύριε Πρόεδρε, το οποίο το συμπεριέλαβα και στην ερώτησή μου, γιατί άκουσα και την ένστασή σας στον προηγούμενο ερωτώμενο. Αυτή τη στιγμή, ως εκπρόσωπο του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, υπάρχουν στρατώνες, μέρη που ζουν στρατιώτες, οι οποίοι πραγματικά θα θέλαμε να υπάρχει η βεβαιότητα από την κυβέρνηση, διαβεβαίωση ότι έχουν ελεγχθεί εξονυχιστικά. Θα αναφέρω δύο, συνήθως δεν αναφέρουμε και τοποθεσίες, αλλά είναι γνωστό. Έχουν γραφεί άπειρα στοιχεία για το Στεφανοβίκιο και για τη Νέα Αγχίαλο, έτσι. Είναι, πώς να σας πω, είναι τύχη το ότι δεν θρηνήσαμε ανθρώπους εκεί πέρα. Τι μέτρα θα πάρει η κυβέρνηση, όχι μόνο για αυτά τα δύο που είναι γνωστά, είναι και πάρα πολλά άλλα τα οποία τα γνωρίζετε πολύ καλά και τα γνωρίζουμε κι εμείς, που βρίσκονται σε κίνδυνο και κινδυνεύει το προσωπικό των ενόπλων δυνάμεων το οποίο διαβεί εκεί πέρα. Για να μην πάμε σε ένα άλλο θέμα και τελειώνω, κύριε Πρόεδρε, που βίωσε το προσωπικό των ενόπλων δυνάμεων που εσείς διατάξατε σε συνεργασία με τους άλλους φορείς να συνδράμει τους ανθρώπους. Οι συνθήκες διαβίωσής τους ήταν πραγματικά δραματικές. Τους στείλατε να βοηθήσουν ανθρώπους που ήταν μέσα στα νερά και δεν μπόρεσε η τοπική φορή, το κράτος, δεν ξέρω ποιος, να τους εξασφαλίσει συνθήκες τουλάχιστον να μπορούν να αναπαύονται για να μπορούν να ανταπεξέλθουν στην συνδρομή σε αυτούς τους ανθρώπους. Το ίδιο συνέβη και με τους πυροσβέστες στη Ρόδο. Άρα λοιπόν
Δεν μπορούμε να δεχθούμε ότι όλα είναι όμορφα και αγγελικά πλασμένα τη στιγμή που ο λαός δοκιμάζεται, αλλά και αυτοί που του παρέχουν τη συνδρομή, για παράδειγμα οι ένοπλες δυνάμεις, μια και το συζητάμε τώρα, να βιώνουν τις ίδιες καταστάσεις. Ευχαριστώ. Και εμείς ευχαριστούμε. Παρακαλώ, κύριε Υπουργέ, για τη δευτερολογία σας. Κύριε συνάδελφε, εγώ θα ξεκινήσω από την τελευταία σας φράση. Και επειδή νομίζω σε αυτήν την αίθουσα γνωριζόμαστε όλοι πολύ καλά, ήμουν πολύ προσεκτικός στην απάντησή μου πριν. Δεν τα είπα ότι είναι όλα καλά και είπα ότι υπάρχουν πάρα πολλά περιθώρια βελτίωσης σε πάρα πολλά ζητήματα. Αλλά έθεσα και τα συγκεκριμένα αντικειμενικά δεδομένα, γιατί καλό είναι να γίνεται και μία σύγκριση, να ξέρουμε πού ήμασταν, πού βρισκόμαστε και βεβαίως τι περιθώρια ακόμα βελτίωσης υπάρχουν για το μέλλον. Έρχομαι όμως εξ αρχής στο ερώτημά σας για να απαντήσω και στα θέματα τα οποία θέσατε. Ξέρετε πολύ καλά ότι υπάρχει μία σειρά από θεσμοθετημένες διαδικασίες σχετικά τόσο με τις άδειες όσο με τις μετακινήσεις, κατ' εξαίρεση μεταθέσεων και βεβαίως η εφαρμογή αυτών σε όση μάλιστα έκταση και αν απαιτείται, θα συμβάλλει βεβαίως και θα συμφωνήσω με αυτό στους οπλίτες θητείας από τις περιοχές όπου επλήγησαν. Σας αναφέρω αναλυτικά. Πρώτον, χορηγείται άδεια σε αυτούς που έχουν οικογενειακή, ατομική ή πατρική κατοικία ή περιουσία σε περιοχή που επλήγει από θεομηνία και μάλιστα το ύψος της άδειας είναι 3 μέρες αναδίμηνο πραγματικής στρατιωτικής υπηρεσίας. Δεύτερον, χορηγείται προσωπική άδεια μέχρι 10 μέρες σε αυτούς που έχουν σημαντικό πρόβλημα για την επίλυση του οποίου είναι αναγκαία η αυτοπρόσωπη παρουσία τους. Τρίτον, πέρα τον ανωτέρω που σας ανέφερα, χορηγήθηκε σε όλο το προσωπικό, στρατιωτικό και πολιτικό που η περιουσία του έχει πληγεί από τα πρόσφατα γεγονότα, τόσο στην Περιφερειακή Ενότητα του Εύρου, όσο και στην Περιφερειακή Ενότητα της Θεσσαλίας, άλλες 5 μέρες άδειας. Τέταρτον, για τις μεταθέσεις σε περίπτωση λόγων ανωτέρας βίας, όπως είναι βέβαια οι πρόσφατες φυσικές καταστροφές, υφίσταται η δυνατότητα, και αυτό θέλω να δώσετε σημασία και όσοι μας ακούνε, δίνεται η δυνατότητα υποβολής για τους οπλίτες μιας ειδικής υπηρεσιακής αναφοράς, στην οποία θα τεκμηριώνονται τα στοιχεία και οι λόγοι της κατεξαίρεσης μετάθεσης. Άρα, όσοι μας ακούνε και είναι οπλίτες από εκείνες τις περιοχές, παρακαλώ να κάνουν χρήση αυτής της κατεξαίρεσης διαδικασίας. Πέμπτον, όσον αφορά στο Γενικό Επιτελείο Στρατού, η πολιτική και στρατιωτική ηγεσία αποφάσισε ότι οι οπλίτες οι οποίοι θα κατατακτούν στην επόμενη ΕΣΟ, την 5η ΕΣΟ του 2023, και διαμένουν μόνιμα σε Δήμο ή κοινότητα της περιφέρειας Θεσσαλίας, να τοποθετηθούν σε μονάδες πλησίων του τόπου κατοικίας τους. Και τέλος, όσον αφορά μάλιστα στο ενδεχόμενο χορήγησης έκτακτης οικονομικής ενίσχυσης για όσους επλήγησαν από πυρκαγιές και πλημμύρες, παρότι επίπτει βέβαια στην αρμοδιότητα του Υπουργείου Εθνικής Οικονομίας και Οικονομικών, επιτρέψτε μου να σας ενημερώσω ότι έχει ήδη βρεθεί σε λειτουργία ειδική πλατφόρμα, η αρρωγή.gov.gr, της ελληνικής κυβέρνησης, μέσα από την οποία εξειδικεύονται όλα τα μέτρα, συμπεριλαμβανομένων βεβαίως και των οπλητών θητείας. Σας τα αναφέρω όλα αυτά, κύριε συνάδελφε, γιατί νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να ακούγονται σε αυτήν την αίθουσα. Γι' αυτό και στην αρχή της ερώτησής σας είπα, σας ευχαρίστησα που μου δώσατε αυτή την ευκαιρία, γιατί ενδεχομένως μέσα σε αυτόν τον οριμαγδό των ειδήσεων και των νέων, κάποια από αυτά διαφεύγουν. Άρα, όποιοι μας ακούνε, πραγματικά μπορούν να κάνουν χρήση αυτών των έκτακτων μέτρων και των τακτικών βεβαίως. Και νομίζω ότι σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό θεωρώ ότι προσφέρουμε υπηρεσίες προς τους οπλίτες των περιοχών οι οποίοι επλήγησαν. Ευχαριστώ πολύ.